Απαντήσεις κι αν ψάχνω δεν βρίσκονται. Δεν μπορεί να μιλήσει κανείς σε έναν κόσμο που όλα γκρεμίζουν. Δεν μπορεί να μιλήσει κανείς για ζωές που συνθλίβονται, χάνονται. Δεν μπορεί να μιλήσει κανείς για τον φόβο που όλοι αισθάνονται. Δεν μπορεί να μιλήσει κανείς. Γεια σου Μάνο. Γεια σου Νάσο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες να μας μιλήσεις. Εγώ σου ευχαριστώ. Ο Μάνος Φιτιάς, παιδιά, είναι μαζί μας για το Find the Band. Ένας αξιόλογος καλλιτέχνης και φίλος πάνω απ' όλα. Αυτή τη στιγμή ζει και εργάζεται στην Κρήτη, στα Χανιά. Και μας έχει έρθει στην Αθήνα για ένα πολύ ωραίο live που έκανε χθες το βράδυ στο Γκουστάβ. Νομίζω δεν μπορώ να το πούμε το όνομα του μαγαζιού, δεν πειράζει. Ο Μάνος έχει μια πολυετή εμπειρία στη μουσική με δική του δισκογραφία. Πιο πολύ στο ελληνικό ροκ, Μάνο. Κυρίως, ναι. Η αγάπη του. Οι επιρροές. Από εκεί είναι. Οπότε πες μας λίγα λόγια για σένα πριν προχωρήσουμε στο ψητό, πώς ξεκίνησες. Πριν ξεκινήσω να πω για μένα, εγώ θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε ένα προσωπικά και στο Find the Band, γιατί είναι η προσπάθεια αυτή. Περίπου μαζί κάνουμε την προσπάθειά μας, δηλαδή στα ίδια μαζί χρόνια. Ξεκινήσαμε. Στα ίδια χρόνια. Η προσπάθεια είναι τρομερή, γιατί προσδοκάς ένα συλλογικό αποτέλεσμα και μια συλλογική βοήθεια. Τι έρευνες σου κάνεις, και πραγματικά θεωρώ ότι όλοι οι μουσικοί πρέπει να παρακολουθήσουν όλα αυτά που κάθεσαι και γράφεις, προσπαθώντας και προσδοκώντας να βοηθήσεις και μόνο τη μουσική κοινότητα. Και το συστήνω ανεπιφύλακτα σε όλους τους συναδέλφους, είτε βρίσκονται στο απόγειο της δόξας και της καριέρας τους, είτε είναι στα αρχικά στάδια της ανέλυξής τους. Να είσαι καλά. Να πω δύο λόγια για το Find the Band για τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν. Το Find the Band είναι ένα website το οποίο ξεκίνησε να φιλοξενεί συγκροτήματα με σκοπό να τα προβάλλει σε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να διοργανώσουν ένα live, αλλά στην πορεία μεταξελίχθηκε σε μια πλατφόρμα όπου σαν σκοπό έχει να βοηθήσει πλέον τα συγκροτήματα, δίνοντάς τους κάποιες συμβουλές, κάποια manager tips, που υπάρχει και μια σχετική ενότητα, γιατί πολύ απλά υπάρχει κόσμος εκεί έξω που θέλει μια καθοδήγηση, θέλει κάτι. Οπότε και γι' αυτό ξεκίνησε. Και η σημερινή μας κουβέντα με τον Μάνο έχει να κάνει όχι για την πορεία του, που μπορείτε να δείτε στο Facebook, στα social, την αξιόλογη δουλειά που έχει κάνει ο Μάνος, αλλά μέσα στα χρόνια τα οποία ζει και εργάζεται μέσα στη μουσική σκηνή, και πιστέψτε με, έχει δει πάρα πολλά live έχει κάνει, έχει δει και ξέρει τη σκηνή από μέσα. Θα τον ρωτήσουμε κάποια πράγματα τα οποία θεωρούμε ότι θα έχει ενδιαφέρον να τα ακούσει μια μπάντα, ένας άνθρωπος ο οποίος τώρα ξεκινάει ή θέλει να ξεκινήσει, και να του πει 5 πράγματα τα οποία θα ακολουθήσει ενδεχομένως, ή και αν τα προβλήματα ή οτιδήποτε. Με πολύ μεγάλη χαρά, αν αυτό το οποίο πω εγώ προσωπικά βοηθήσει κάποιον άνθρωπο να δει τα πράγματα με την ρεαλιστική και την πραγματική έννοια, γιατί καμιά φορά ζούμε ωρεοποιημένες καταστάσεις οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Πολύ σωστό. Έχουμε σκοπό να πούμε τις αλήθειες μας. Το βίντεο θα προβληθεί όπως είναι. Δεν θα κόψουμε, δεν θα προσθέσουμε τίποτα. Και ξεκινάμε, Μάνο, με την εμπειρία που έχεις για τις μπάντες του σήμερα. Δηλαδή, πες μας τι κάνουν λάθος οι νέες μπάντες σήμερα. Δηλαδή, ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος, ή τι σε ενοχλεί περισσότερο όταν βλέπεις μια μπάντα, ή τι αγνοούν οι περισσότεροι μουσικοί. Θεωρώ ότι επενδύουν περισσότερο σε χρόνο και στην ανταγωνιστικότητα σε σχέση με άλλες μπάντες, το αν θα παίξουν πάρα πολύ καλά. Θεωρώ ότι ο κόσμος, ή αν θα τραγουδήσει κάποιος άριστα ή τέλεια,
Θεωρώ ότι ο κόσμος έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή να ταυτιστεί με το συναίσθημα και με την αλήθεια. Οπότε, προσπαθώντας κάποιος με υπερβολικό τρόπο να δείξει τις γνώσεις του, που δίκαια τις έχει αποκτήσει και βρίσκεται στη θέση που βρίσκεται, καμιά φορά χάνει από αυτό που είχε ανάγκη η εποχή και ο κόσμος. Την επαφή. Και το καταλαβαίνουμε αυτό. Ναι, είναι κάτι το οποίο το καταλαβαίνουμε. Σαφέστατα είμαι υπέρ της μελέτης, είμαι υπέρ των καλών μουσικών, των ανθρώπων οι οποίοι εξελίσσουν τη μουσική, αλλά έχω μέσα μου την ανάγκη να πω στα live που πηγαίνω και έχω παρακολουθήσει από μπάντες οι οποίες είναι σε αρχικά στάδια ή εξελίσσονται, ότι αυτό το κομμάτι, το ότι τους νοιάζει μεταξύ τους αν πήγε κάτι καλά, δεν λαμβάνουν υπόψη τη γνώμη του κόσμου. Η μεγάλη εικόνα είναι η γνώμη του κόσμου. Η επικοινωνία με τον κόσμο. Ναι. Πολύ ωραία. Πάμε λίγο να σχολιάσουμε τις live εμφανίσεις γενικότερα. Από αυτά που έχεις δει και από τη δική σου μπάντα και από τις μπάντες τριγύρω. Πώς καταλαβαίνεις ότι μια μπάντα είναι έτοιμη για να ξεκινήσει τις live εμφανίσεις? Τι είναι αυτό το οποίο πρέπει να κατακτήσει πρώτα πριν να ανέβει στη σκηνή? Σίγουρα είναι μελέτη, την οποία ανέφερα στην προηγούμενη ερώτηση. Η δουλειά, το χτίσιμο των σχέσεων μεταξύ των ανθρώπων, είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ένα κοινό όραμα. Πρέπει μια μπάντα λοιπόν να είναι δεμένοι οι άνθρωποι, να μοιράζονται ένα κοινό όραμα, όπως και στη σχέση των ανθρώπων να υπάρχει συντροφικότητα μεταξύ των μελών, αλλά και υποχωρήσεις και συμβιβασμοί όταν πρέπει να γίνει αυτό, για να μπορεί να προχωρήσει και συνεχώς να προσπαθεί να πετύχει νέους στόχους, να βάζει νέες προκλήσεις, νέους στόχους οι οποίοι να είναι εφικτό να πιαστούν. Κυρίως όμως θεωρώ ότι το πρωτότυπο υλικό είναι αυτό το οποίο μπορεί να ξεχωρίσει μια μπάντα και να της δώσει ταυτότητα. Σωστό. Πάνω στη μουσική. Σωστό. Πάνω στη σκηνή, τι πρέπει να προσέχει ένας μουσικός? Έχει σχέση με την επαφή με τον κόσμο που λέγεται. Πάρα πολλά πράγματα. Ναι, βέβαια και η υπερβολή μπορεί να αποδειχτεί καταστροφική στην σχέση με τον κόσμο. Η δουλειά σε ένα. Να το πω λίγο καλύτερα, όταν βρισκόμαστε και εξέτουμε τον εαυτό μας, έχουμε μία δύναμη. Η οποία δύναμη αυτή είναι ενίοτε το μικρόφωνο, ενίοτε τα μουσικά όργανα που έχουμε, με τα οποία επικοινωνούμε εκείνη τη στιγμή. Άρα αυτό που πρέπει να προσέχουμε είναι πάρα πολλά πράγματα. Από το να είμαστε όσο μπορούμε πιο προσεγμένοι στις εμφανίσεις μας, όσον αφορά στη συμπεριφορά μας, επειδή η μουσική μας οδηγεί σε πράγματα και σε καταστάσεις συναισθημάτων, άλλες φορές υπερβολικές, άλλες φορές στεναχώριας, άλλες φορές χαράς, άλλες φορές έχουμε υποσχόμενο κέφι. Πρέπει γενικά η μουσική, θεωρώ εγώ με τη δική μου πείρα, ότι πρέπει να είμαστε επαγγελματίες κυρίως πάνω στη σκηνή και να προσέχουμε πάρα πολύ να καταλάβουμε ότι η έκσταση αυτή μας δημιουργεί μια ευθύνη. Αυτό κυρίως. Σωστό. Τι θυμάται το κοινό μετά από ένα live? Τι είναι αυτό που κάνει ένα live επιτυχημένο και τι είναι αυτό που παίρνει ο κόσμος φεύγοντας από το live? Τι είναι αυτό που θα ήθελες να πάρει μαζί του? Ξεκάθαρα, εγώ προσωπικά θα ήθελα να πάρει μαζί του μια στιγμή να τη θυμάται πάρα πολλά χρόνια. Μπορεί να έχει να κάνει και με κάποιον συγκεκριμένα προσωπικά από το κοινό. Και όχι μόνο σαν σύνολο, αλλά σαν συνολικό αποτέλεσμα, γιατί μιλάμε ας πούμε για μια διάδραση της μπάντας με το κοινό. Αυτό που μένει είναι η ειλικρίνεια, το συναίσθημα. Με ποιο συναίσθημα θα φύγει κάποιος από ένα live που είδε, τι θα σκεφτεί την επόμενη μέρα, θα το θυμάται, θα το αποβάλει γρήγορα. Άρα θεωρώ ότι η αλήθεια είναι κάτι το οποίο βοηθάει πάρα πολύ τον θεατή, ακροατή, να κρατήσει στη μνήμη του πράγματα και έτσι βοηθάει και τον καλλιτέχνη ενδεχομένως να τον ψάξει λίγο καλύτερα. Γιατί ενδεχομένως μπορεί να πήγε κάποιος να τον ακούσει πρώτη φορά. Άρα κυρίως είναι αυτό και κατά δεύτερο είναι και να παίζεις καλά, να είσαι καλά προετοιμασμένος. Πολύ σημαντικό. Η μελέτη πρόβανε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα και αποδίδονται. Σωστό.
σε ένα live. Έχεις κάνει, να πούμε, εκατοντάδες live. Ναι. Έτσι, δεν είναι υπερβολή να το πούμε Όχι αυτό. πια, όχι. Και σίγουρα έχεις δει κοινό το οποίο είναι δύσκολο, κοινό το οποίο σε ακολουθεί, σε χειροκροτάει ή κοινό το οποίο δεν ασχολείται και τόσο πολύ, βαριέται. Όλα αυτά τα βλέπεις εσύ πάνω από τη σκηνή. Θέλω να μας πεις τι κάνεις για να μπορέσεις να το ανατρέψεις αυτό, να κάνεις το κοινό να περάσει καλά. Γιατί σίγουρα το να είσαι flat, όπως λέμε εγώ, να παίξω τη μουσική μου και δεν με πειράζει, δεν οδηγεί πουθενά. Άρα θα πρέπει να αναπροσαρμόζεις τον τρόπο παίξηματος, αυτά που λες. Τι κάνεις, πώς αντιμετωπίζεις αυτό? Γενικότερα, όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση με κόσμο, είτε έχουμε πολλούς από κάτω, είτε έχουμε λίγους, έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους οι οποίοι έχουν έρθει επί τούτου να δουν μια μουσική παράσταση. Έχουμε δικούς μας ανθρώπους πολλές φορές, πάρα πολλοί άνθρωποι, πολλές μπάντες, πάνε και δικοί τους άνθρωποι να τους υποστηρίξουν και να τους δουν, που σίγουρα είναι μια άντληση δύναμης αυτό. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν έρθει είτε τυχαία, είτε από κάποιο άλλο γεγονός, είτε άνθρωποι με επικριτική διάθεση ενδεχομένως, χίλια δύο πράγματα. Άρα έχουμε να κάνουμε με ένα μείγμα ανθρώπων, με ένα κοινό το οποίο προφανώς η πλειοψηφία είναι του είδους που παίζουμε μουσική, αλλά μπορεί να είναι και τερόκλητα. Να είναι άνθρωποι με τερόκλητα ακούσματα. Οπότε, όταν έχουμε μια δυσκολία ανάμεσα στο κοινό, το μόνο που έχει να κάνει ένας μουσικός όταν βρίσκεται στη σκηνή και εκτίθεται, είναι να είναι ο εαυτός, να είναι επαγγελματίας. Να θυμηθεί ό,τι έχει κάνει στη διαδρομή του, στην πορεία του, και μέσα από αυτό να αντιλήσει τη δύναμη. Όταν είναι πολύ δύσκολες οι καταστάσεις, εγώ προσωπικά προσπαθώ να κοιτάω κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ξέρω ότι είναι υποστηρικτικοί απέναντί μου. Να συνδεθείς μαζί του. Να συνδεθώ μαζί τους. Από εκεί και πέρα, θεωρώ ότι έχουμε μέσα μας τη δύναμη σαν άνθρωποι να ξεπεράσουμε τις δύσκολες καταστάσεις και να προχωρήσουμε. Πάντως δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Το καταλαβαίνω. Αν ξεκίναγε σήμερα μια νέα μπάντα, ένα καινούργιο συγκρότημα, και έχεις κάνει τις πρόβες σου και είσαι έτοιμος να βγεις σε μια μουσική σκηνή, σε ένα μπαρ, σε οτιδήποτε, πώς θα προσέγγιζες ένα μαγαζί, τι θα ήταν το πρώτο που θα έκανες για να πείσεις ένα μαγαζί ότι παιδιά εδώ είμαι, ακούστε με, δώστε μου μια ευκαιρία να βγω έξω? Το κύριο πράγμα που μπορώ θα έκανα για να προσεγγίσω ένα μαγαζί θα είναι το υλικό μου. Να προσπαθήσω να δειγματίσω το υλικό μου πρώτα, ώστε να αποδείξω ότι έχω την προσωπική μου ταυτότητα πάνω στη μουσική. Άρα με αυτή την έννοια, επειδή όλη η μουσική της γης είναι αξιόλογη, αλλά όλοι μας είμαστε και διαφορετικοί. Έχουμε διαφορετικές προσλαμβάνουσες, διαφορετικές κατευθύνσεις, διαφορετικά ερεθίσματα και ακούσματα. Άρα με τη μοναδικότητα που έχω, η οποία δεν διαφέρει από τη μοναδικότητα που είχε ο συνάδελφός μου, με τη δική μου μοναδικότητα θα προσπαθήσω να εξάρω το δικό μου κομμάτι και τη δική μου μοναδικότητα. Λοιπόν, άρα είναι πολύ σημαντικό σε ένα μαγαζί όταν επικοινωνείς να δείξεις ότι δεν είσαι απλά τεχνικά άρτιος στη μουσική, αλλά έχεις και ένα προσωπικό στυλ, μια μοναδικότητα όπως λες, η οποία θα πρέπει... Το ένα κομμάτι είναι αυτό, όλο το υπόλοιπο έχει να κάνει με τον επαγγελματισμό. Να στείλεις σωστά βιογραφικά, γενικότερα να στείλεις σωστό υλικό, το τι χρειάζεσαι τεχνικά, να είσαι γενικά οργανωμένος σε αυτά που ζητάνε τα μαγαζιά, ώστε να διευκολύνεις μια κατάσταση, να διευκολύνεις και τον εαυτό σου έτσι ώστε να σε επιλέξει ένα μαγαζί. Άρα πιστεύεις πως όσο πιο έτοιμος πάει κάποιος με ένα συγκρότημα, δηλαδή να πει στο μαγαζί, αυτή είναι η φωτογράφηση που έχω κάνει, αυτά είναι κάποια βίντεο τα οποία μπορείς να καταλάβεις τον ήχο, τη μουσική, τι κάνουμε, τα links που έχουμε δημιουργήσει, ένα website, οτιδήποτε, δηλαδή να δώσει μια ολοκληρωμένη εικόνα βοηθάει, έτσι δεν είναι? Θα το πω με μία φράση. Η προετοιμασία συναντά την ευκαιρία. Πολύ σωστό. Ωραία. Άρα πιστεύεις ότι μια μουσική σκηνή, ένα μπαρ θα πει το ναι έχοντας αξιολογήσει το αρχικό υλικό που του έχεις δώσει? Καταρχήν, πριν πει ένα ναι, θα πει 100 όχι.
Πολύ σωστό. Για να λέμε και Ωραίο τις είναι αλήθειες αυτό. εδώ πέρα. Άρα να μην απογοητεύονται οι άνθρωποι. Όχι, με το να, πρώτο μην, ναι. να μην απογοητεύεται, αλλά είναι γενικό αυτό. Και στη ζωή και στη μουσική και στον αθλητισμό, σε 1002 πράγματα. Ας πούμε, 2 θεάματα τα οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε δημοφιλία, που είναι και η μουσική και ο αθλητισμός. Προφανώς όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν βρεθεί σε μια θέση δόξας, επιτυχίας, έχουν περάσει είτε απορρίψεις, είτε ένα κάρο αποτυχίες για να φτάσουν εκεί πέρα, στη 1, στη 2, στις 3 επιτυχίες. Αν αυτό το καταλάβει κάποιος, ότι πρέπει να το κρατήσει, αυτό το δίνω αν μπορώ να συμβουλέψω κάποιον. Αν μπορεί να καταλάβει ότι για να φτάσουμε σε μια επιτυχία πρέπει να περάσουμε 1000 αποτυχίες, το μόνο που μας μένει είναι να έχουμε συνέπεια και να είμαστε εκεί. Πολύ σωστό. Είναι πιο εύκολο τώρα, σήμερα ή πιο παλιά, η μουσική βιομηχανία? Καταρχήν κάθε εποχή έχει τα δικά της αρνητικά και θετικά. Ζούμε σε μια εποχή αυτή τη στιγμή που τεχνολογικά έχουμε εξελιχθεί. Μπορεί ο κάθε άνθρωπος, όσες γνώσεις έχει αυτή τη στιγμή, να μπορέσει να μπει σε μια καλύτερη... να προβάλλει τη μουσική του. Δεν ξέρουμε την απήχηση που έχει. Προφανώς παλιότερα ενδεχομένως να ήταν πιο δύσκολο, αλλά η απήχηση που θα είχε θα ήταν πολύ μεγαλύτερη. Ναι. Αυτή τη στιγμή είναι πιο εύκολο κάποιος άνθρωπος να προβληθεί ή να δώσει τα διαπιστευτήριά του, ποια είναι η μουσική του, ποιος είναι, πού βρίσκεται και τι θέλει να κάνει. Αλλά προφανώς η απήχηση με όλο αυτό το βομβαρδισμό πληροφοριών που ζούμε και από τα social και από όλη την περιραίωσα ατμόσφαιρα, όλο αυτό δημιουργεί καμιά φορά μια κατάσταση, πώς να το πω, πολύ πυκνή, η οποία δεν ξεκαθαρίζει κάποιο τοπίο και δεν βοηθάει κάποια εξέλιξη στη μουσική. Άρα μένει η γνώμη του κόσμου. Ο κόσμος όμως είναι βομβαρδισμένος και αυτός. Δεν μπορεί να καταλάβει αυτή τη στιγμή αν ένα τραγούδι είναι γραμμένο από μουσικούς ή αν είναι από AI, από το Suno. Είναι και αυτό ένα πολύ μεγάλο θέμα. Τεράστιο. Το οποίο θα πρέπει να το συζητήσουμε κάποια στιγμή. Τεράστιο θέμα. Τα social media θεωρείς πως βοηθούν πραγματικά? Χρειάζεται κάποιος? 100%. Είναι απαραίτητο συστατικό της εποχής, ειδικά για έναν επαγγελματία. Οι περισσότερες δουλειές πια γίνονται μέσα από τα social media. Έχουμε βρεθεί εκεί. Η επικοινωνία γίνεται μέσα από τα social media. Όμως, όταν τα social media έχουν αυτή τη χρήση και αυτό το σκοπό, είμαι υπέρμαχος και είμαι μαζί τους. Σύμμαχος και υπέρμαχος των social media. Ενδεχομένως όμως τα social media έχουν δημιουργήσει την ανάγκη των ανθρώπων να λένε την άποψή τους όλοι για οτιδήποτε. Προφανώς και μπορεί να μην υπάρχει γνώση για να υποθεί κάποια άποψη. Επίσης έχω να πω και κάτι ακόμα λίγο σκληρό. Θεωρώ πως αν κλείσουν 2 συγκεκριμένες πλατφόρμες, για λιγότερες μέρες οι μισοί άνθρωποι από 40 ετών και πάνω θα πάνε στον ψυχίατρο. Σωστό. Από την πορεία σου μέχρι στιγμής, τι θα συμβούλευες μια μπάντα να κρατήσει και τι να πετάξει? Τι είναι τα βαρύδια τα οποία πρέπει να πετάξει? Καμιά φορά οι άνθρωποι έχουν αιμονές. Ότι ξεκίνησα έτσι, άρα θα κρατήσω αυτόν τον τρόπο. Μέχρι στιγμής έχεις εξελιχθεί, έχεις δει πολλά πράγματα. Τι πρέπει να κρατάμε και τι πρέπει να πετάξουμε από πάνω μας? Την ανταγωνιστικότητα. Δεν ανταγωνίζεσαι κανέναν. Ανταγωνίζεσαι μόνο τον ίδιο στον εαυτό. Όλοι είμαστε ξεχωριστοί. Δεύτερον, τον εγωισμό. Ο εγωισμός είναι ο χειρότερος σύμβολος που μπορεί να έχει ένας μουσικός και ιδίως σε εμάς, το έχω παρατηρήσει και εγώ σε κάποιες στιγμές της πορείας μου, είναι πολύ κακό σύμβουλος και μόνο αρνητικότητα και αρνητικά αποτελέσματα μπορεί να επιφέρει. Τρίτον, να κρατήσουν τη σχέση, να αναπτύξουν φιλίες μέσα από τη μουσική. Είναι πάρα πολύ βασικό να υπάρχει κοινό όραμα και φιλίες. Να προσπαθήσουν έστω και επιτυδευμένα να βρίσκονται έξω από το χώρο της πρόβας, ώστε να δένονται με καταστάσεις και πράγματα που θα τους βοηθήσει πάρα πολύ να λυθούν στο πατάρι μετά. Και συνεργασίες επίσης. Η συνεργασία επίσης. Και το πιο βασικό απ' όλα, να έχουν όλοι έναν κοινό οραματισμό
για το δικό του υλικό. Το δικό του υλικό είναι το καλύτερο του κόσμου και δεν μπορεί να συγκριθεί με κανένα υλικό από τον άλλον ανθρώπων που έχουμε τις υπηρεσίες και αγαπάμε τα τραγούδια τους. Αλλά θα πω κάτι που το λέω συχνά: εκείνα τα τραγούδια τα γράψαν αυτοί οι άνθρωποι και τα πάνε πολύ καλύτερα από εμάς. Σωστό. Τι θα έλεγες στον 20χρονο εαυτό σου όταν ξεκινούσε? Για όλο αυτό που έχεις ζει μπροστά, θα του έλεγες προχώρα, κάντο ή μην το κάνεις, είναι δύσκολο? Τι θα έλεγες σε ένα παιδί που ξεκινάει τώρα? Να προχωρήσει και να το κάνει. Μαζί μου έχω ένα παιδί 16 χρονών. Αυτή τη στιγμή στην Κρήτη, στην μπάντα μου. Βλέπει τον κόσμο, βλέπει καταστάσεις, βλέπει τη σχέση των μουσικών. Βλέπει τη μελέτη των μουσικών. Βλέπει πώς είναι να εκτίθεται σε κοινό, σε πολύ κόσμο. Σε αυτό το παιδί, ας πούμε, στον 20χρονο αυτό μου και σε ένα παιδί 16 χρονών, θέλω να το παραλληλήσω αυτό, γιατί είναι ένα εκπληκτικό παιδί, η Άννα Ιαβαράκη που έχω μαζί μου, που έχει όλο το μέλλον μπροστά της. Σε αυτό το παιδί να μην χαλάσει καμία κακή κατάσταση στο όνειρο της μουσικής. Το όνειρο της μουσικής αξίζει κάθε άνθρωπος να το δοκιμάσει και να το ζήσει. Η μουσική σου δίνει απίστευτα συναισθήματα και σε κάνει να γνωρίσεις υπέροχους ανθρώπους και να δένεσαι με καταστάσεις. Όμως, όπως επίσης λέω πάρα πολύ συχνά, έχει 1-2 χαρές σε ένα χειροκρότημα και μέχρι να έρθει η επόμενη φορά που θα παίξεις, έχει 100 λύπες και 100 καταστάσεις δύσκολες που πρέπει να διαχειριστείς με τον εαυτό σου και τις σχέσεις σου. Είτε αυτές είναι οι σχέσεις έξω από τη μουσική, είτε οι σχέσεις μέσα στη μουσική. Άρα, έχω να πω στον 20χρονο εαυτό μου και σε αυτό το παιδί, στην Άννα την Αβαράκη, καμία κατάσταση να μην προδώσει ποτέ το όνειρό τους. Να το ακολουθήσουν μέχρι τέλους. Μια χαρά. Τι σημαίνει επιτυχία για ένα μουσικό? Επιτυχία είναι ένα λόγος που τη θέτει ο κάθε άνθρωπος ξεχωριστά. Κάποιος μπορεί να θέλει να καταξιωθεί, να έχει δόξα. Κάποιος μπορεί να βγάλει χρήματα, να θέλει να βγάλει χρήματα. Κάποιος να αφήσει ένα αποτύπωμα δισκογραφικά, κάποιος να παίξει στα ραδιόφωνα. Κάποιος να τα έχει όλα μαζί. Εξαρτάται τι θέλεις να κάνεις στη ζωή σου για να έχεις επιτυχία. Επιτυχία είναι να είσαι καλός άνθρωπος. Σωστό. Κυρίως είναι αυτό, να μπορείς να είσαι καλός άνθρωπος και να βοηθάς. Να βοηθάς, να μην το κοιτάς ανταγωνιστικά. Να προσπαθείς με ένα συλλογικό αποτέλεσμα να εξελίξεις την ίδια τη μουσική, γιατί είσαι στη μουσική, γιατί την αγαπάς. Ναι. Δεν είσαι για τη δική σου στερεοφημία και δόξα, την οποία ενδεχομένως διαπραγματεύεσαι μέσα από τα χρόνια που ασχολείσαι. Αλλά κυρίως είσαι για την ίδια τη μουσική, την οποία την αγαπάς. Αν το καταλάβουμε αυτό όλοι στη μουσική κοινότητα, θα βοηθήσουμε και την ίδια τη μουσική να εξελιχθεί και να μας αφήσει ακόμα πιο όμορφα τραγούδια από αυτά τα οποία ακούμε ήδη και μας έχουν μεγαλώσει και μας έχουν ομορφύνει και χρωματίσει πολλές στιγμές της ζωής μας. Γιατί η μουσική είναι σε πολλά πράγματα. Είναι στη λύπη, στη χαρά, Είναι παντού. στην προσμονή, στη λαχτάρα, σε 1002 συναισθήματα. Πριν που μιλάγαμε, μου είπες μια πολύ ωραία ιστορία για ένα φεστιβάλ που πήγες και άκουσες να παίζει ένα δικό σου τραγούδι. Μια διαδήλωση. Μια διαδήλωση. Για μένα αυτό είναι επιτυχία. Το να βρεθείς σε ένα χώρο, να ακούσεις ένα δικό σου τραγούδι που κάτι έχει να πει στον κόσμο, είναι επιτυχία. Θεωρώ το ότι να σου παίξουν ένα τραγούδι σε μια πορεία, σε μια διαμαρτυρία που βρίσκονται όλοι οι φορείς του τόπου, όλα τα σωματεία, όλοι οι άνθρωποι που αγωνίζονται για τα δικαιώματά τους και τη ζωή τους, είναι ακόμα πιο σημαντικό από το να σε παίξει το πιο δημοφιλές ραδιόφωνο της χώρας. Σωστό. Που έχω τη χαρά να με έχουν παίξει καλά ραδιόφωνα της χώρας, αλλά το να παίξει σε μια διαδήλωση το δικό σου κομμάτι, το θεωρώ ύψη στην τιμή και ευχαριστώ που το ανέφερες. Εντάξει, δεν θέλω πολύ να αυτό προβάλλω καταστάσεις, αλλά αυτό τους είναι ένα ξεχωριστό συναίσθημα το οποίο θεωρώ ότι πέτυχα ένα στόχο. Είναι επιτυχία για μένα αυτό. Είναι επιτυχία και μπράβο σου. Πότε μια μπάντα θα πρέπει να επιμένει σε έναν δρόμο και πότε θα πρέπει να αλλάζει πορεία? Είναι πολύ σημαντικό νομίζω να μπορούμε να καταλάβουμε ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που πρέπει να αλλάξουμε τώρα πορεία. Ή να αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι, οτιδήποτε. Πότε πρέπει να γίνεται αυτό? Ποιοι είναι οι παράγοντες οι οποίοι σε βοηθάνε να καταλάβεις ότι κάτι δεν κάνω καλά και πρέπει να αλλάξω? Τα αποτελέσματα. Για να επιμένεις στον ίδιο τρόπο και να έχεις το ίδιο αποτέλεσμα δεν είναι καλό, σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάπου έχεις θέμα. Δηλαδή, να το πω ευγενικά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα.
Όταν βλέπω ότι το αποτέλεσμα αυτό μου αποδίδει, προχωράω προφανώς με την ίδια συνταγή. Όταν ένα αποτέλεσμα μου δημιουργεί μια διαφορετική κατάσταση η οποία είναι κακή, προφανώς και δεν θα το ξανακολουθήσω. Άρα, πρέπει, όταν όμως μου δίνει κάποιο καλύτερο αποτέλεσμα από αυτό που είναι ήδη παγιωμένο, σαφέστατα μου δείχνει ένα δρόμο που πρέπει να αλλάξω να ακολουθήσω. Άρα, νομίζω ότι είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα για μας τους μουσικούς από όσο σύνθετα τα κάνουμε, βρισκόμενοι σε ένα δυστοπικό χώρο, ο οποίος μας δημιουργεί πάρα πολλές φορές άγχη και αγωνίες που δεν αφήνουν να είμαστε πραγματικός μας εαυτός. Δεν μιλάω μόνο για μένα, ας πούμε, που είναι προσωπική συνέντευξη αυτή τη στιγμή. Μιλάω για όλους όσους έχω συναναστραφεί και έχω δει αυτή την αγωνία και το άγχος τους. Και το οικονομικό κομμάτι. Και το οικονομικό που είναι πολύ δύσκολο, ή το να δημιουργήσουμε ένα success story όταν δεν υπάρχει. Σωστό. Στην ουσία. Μου είπες κάτι πριν το οποίο εγώ το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Για το τι έκανες για να αλλάξει την κατάσταση που βίωνες. Παράδειγμα, δημιούργησες μια δική σου εταιρεία. Κάτι το οποίο έχει κάνει ο David Grohl. Διαβάζοντας ένα άλλο του David Grohl, το πρώτο δίσκο του τον έβγαλε κάνοντας την παραγωγή ο ίδιος με δικά του χρήματα. Δηλαδή, θέλω να κάνω κάτι, αν δεν με βοηθήσει κανείς να το κάνω μόνος μου. Σαφέστατα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό το οποίο μου είπες, ότι έκανες μια δική σου εταιρεία και σου έδωσε το ελεύθερο να κάνεις αυτά που θέλεις και ήρθαν και συνεργασίες μετά. Πες μου λίγο γι' αυτό. Κοίταξε να δεις, όταν το κομμάτι της πίτας που είναι να μοιραστεί όσον αφορά το μουσικό κομμάτι μοιράζεται στους ίδιους ανθρώπους και ψάχνεις τρόπους για να εκφραστείς, θα πάρεις κάποιες ευκαιρίες, ενδεχομένως μπορεί να μην έχεις το χρόνο και το χώρο να παίξεις όσες φορές θέλεις και όσο συχνά θέλεις για να επικοινωνήσεις το έργο σου. Όταν λοιπόν ο στόχος ο δικός μου έχει να κάνει με την τραγουδοποιία και κυρίως στρατηγικά είναι και το πλάνο μου που προσπαθώ να μένω συνεπής σε αυτό, να επικοινωνήσω όσο το δυνατόν περισσότερα τραγούδια και να αφήσω ένα αποτύπωμα προσωπικό. Άρα μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία και μέσα από αυτό που κάνω εγώ μπορώ να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους, είτε να τους κάνω παραγωγή, είτε να έχω μουσικούς, ας πούμε, να παίρνουν περισσότερα μεροκάματα. Έκανα μια ατομική επιχείρηση, η οποία ατομική επιχείρηση με βοήθησε να ξεπεράσω κάποια στερεότυπα και σταγανά της κοινωνίας και να μπορώ να φτιάχνω ίδιες τις παραγωγές και την κατάσταση έχοντας την ίδια απήχηση που θα είχα αν πήγαινα χωρίς να κάνω την επιχείρηση. Άρα με αυτόν τον τρόπο το θεώρησα έναν τρόπο να ξεπεράσω το τείχος αυτό της τρίας. Τεχνικές δυσκολίες. Έκφρασης επίσης. Έκφρασης και με αυτόν τον τρόπο καταφέρνω να μπορώ να επικοινωνήσω αυτά που αγαπάω και να συμβάλλω κι εγώ από το δικό μου μετερίζει όσο μπορώ στον συμπολιτισμό, στις πολιτιστικές δράσεις συνολικά. Ναι. Γιατί η εταιρεία δεν έχει γίνει με σκοπό μόνο τη δική μου προβολή και ανέλυξη, τα δικά μου live και να βοηθήσω τα δικά μου παιδιά, τους δικούς μου δηλαδή συναδέλφους μουσικούς που παίζουν μαζί μου. Η εταιρεία έχει γίνει για να κάνω και άλλες πολιτιστικές δράσεις, να κάνω και άλλες παραγωγές, να κάνω και άλλα συγκροτήματα και να μπορώ ένα όραμα μουσικής που έχω σύμφωνα με τα δικά μου κριτήρια, Ναι. και τη δική μου αντίληψη να το εφαρμόσω. Άρα λοιπόν αυτό που κρατάω και είναι πολύ σημαντικό κλείνοντας είναι ότι αν κανείς δεν σε βοηθάει, χαράζεις το δικό σου δρόμο. Σαφέστατα, Κάνεις κάτι εσύ για να εκπληρώσεις τον όνειρό σου. Δεν περιμένεις από κανέναν. Ο άνθρωπος από μόνος του έχει τεράστια δύναμη σαν άνθρωπος. Όταν βρίσκεται λοιπόν στα διέξοδα ή στο χείλος του γκρεμού, εκεί είναι που βρίσκεται τη δύναμη να πετάξει και να φτιάξει ο ίδιος τις συνθήκες, είτε χρησιμοποιώντας το μυαλό του, τη φαντασία του, είτε οτιδήποτε μπορεί να τον βοηθήσει ώστε να επιβιώσει. Ναι. Και φτιάχνει τον τρόπο ώστε να μπορέσει να μείνει και όχι μόνο να μείνει, να εδραιωθεί όσο μπορεί πάνω σε αυτό που κάνει. Εάν αυτό που κάνει τον κάνει ευτυχισμένο. Γιατί μιλάμε για δουλειές και μια χόμπι δουλειές, πάρα πολλά τα θέματα. Προφανώς η μουσική, όσοι άνθρωποι την κάνουν γιατί τους κάνει ευτυχισμένους. Ναι. Πολύ σημαντικό αυτό που λες. Και είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι πρέπει να το κρατήσουν οι άνθρωποι, ότι
θα πρέπει μόνοι τους να βρουν το δρόμο τους. Μόνοι τους να προσπαθήσουν να επιμένουν, να μην τα παρατήσουν. Είναι δύσκολο μονοπάτι αυτό. Το οποίο... Δεν χρωστάει κανείς σε κανέναν τίποτα. Αυτό. Κανείς δεν χρωστάει σε κανέναν τίποτα. Και ο καθένας που έχει πετύχει, κανείς μας δεν ξέρει τι θυσίες έχει κάνει και πόσο έχει παλέψει στη ζωή του για να πετύχει. Από εκεί και πέρα, το ξαναλέω, υπάρχει η ευθύνη όταν έχεις ένα χώρο και εκτίθεσαι, το τι λες και τι λες ανάμεσα στα τραγούδια, πολύ σοβαρό πράγμα. Οπότε θέλει πολύ προσοχή, πολύ αγάπη, πολύ μελέτη, επιμονή, υπομονή, προσπάθεια. Να φας το κεφάλι σου 100 φορές, 100 να πέσεις, 110 να σηκωθείς και να είσαι εκεί, να είσαι στο στόχο, να είσαι προσιλωμένος. Εάν τα κρατήσεις όλα αυτά, με ό,τι περνάει η ψυχολογία σου και αυτός από τα αρνητικά σε όλη τη διάρκεια, κάποια στιγμή... Κλείνοντας, Μάνο, αξίζει όλο αυτό? 1000%. 1000%. Μόνο για τον κόσμο που θα γνωρίσεις, μόνο για το ταξίδι, για τη διαδρομή, για τις στιγμές, για το όραμα, υπάρχει κάτι καλύτερο για έναν άνθρωπο που είναι ασχόλησή του είναι αυτή. 1000% άξιζε. 1000%. Ας κλείσουμε με αυτό. Και αυτό το έχουν αποδείξει. Πριν κλείσουμε με αυτό και σε ευχαριστώ για όλα, Νάσο. Και άνθρωποι που είναι 77-80 χρονών, πόσο είναι τώρα, και γεμίζουν ακόμα στάδια. Είχαμε τους foreigner χθες. Γεμίζουν ακόμα Γεμίζουν ακόμη στάδια. Η απάντηση μας τη δίνουν αυτοί αναξιζίως. Μάνο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, σε εύχομαι τα καλύτερα. Να είσαι καλά. Να βοηθάς τη Στο μουσική Επανειδήν. κοινότητα στο Επανειδήν και σε περιμένω στην Κρήτη με μεγάλη χαρά.